Μα γιατί ο Ποσειδώνας ταλαιπωρεί τον Οδυσσέα, όπως ο χειμερινός βαριά σαρώνει τον κάμπο με τα αγκάθια και σφιδεκαλιάζονται και γίνονται ένα πράγμα, έτσι και τη σχεδία οι άνεμοι τη φέρνουν και την πηγαίνουν τη μία νότα στο βαριά. Πρέπει να κάνει το ταξίδι του όπως το ορίσαμε. Η Λευκοθέα προσπάθησε να το βοηθήσει, ενώ ο Ποσειδώνας τον ταλαιπωρεί. Ο Οδυσσέας πρέπει να φτάσει στη χώρα των Φαάκων έγκαιρα. Κάτι πρέπει να κάνω. Θα ηρεμήσω τους ανέμους και θα πω στον Ποσειδώνα να τον αφήσει, επειδή πρέπει να συνεχίσει το ταξίδι του όπως το όρισε η μοίρα. Πιστεύω να με καταλάβει. Βλέπω τον Οδυσσέα να κρατιέται σε ένα κορμό, λες και είναι άλογο της κούρσας, και ο Ποσειδώνας να φεύγει. Καλύτερα να μην το βοηθήσω, πρέπει μόνος του να τα καταφέρει. Πιστεύω πως μπορεί να συνεχίσει χωρίς τη βοήθειά μου, έχει τις δυνατότητες.